Είμαστε έτσι με ένα πολύ περίεργο πράγμα που λέγονται αριθμοί, που δεν μπορούσα να φανταστώ ότι το Αλέξανδρος Πετρίδης, έτσι μια γρήγορη πρόβλεψη που μου έκανε, καθώς εγώ διάβαζα έτσι και πεταχτά λίγο κάποιες μικρές ιστοριούλες, ότι τελικά μπορεί να έχει τόσο μεγάλη συνάρτηση με αυτό το καλλιτεχνικό και το Star System το οποίο ζω 17 χρόνια. Δηλαδή τελικά, ενώ σπούδασα, δεν το ήξερε ο Μιχαήλ, μου λέει, μα δεν έχεις σπουδάσει τηλεόραση, μα δεν έχεις βγει από μια καλλιτεχνική οικογένεια. Σπούδασα στην ΑΣΟΕ και τελείωσε το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, αλλά μπορεί να το έκανες πολύ καλά, αλλά η ζωή σου δεν ήταν για εκεί. Και το λέει το όνομά σου, χωρίς να το ξέρεις βέβαια. Είναι πολύ σημαντικό τελικά να σου προβλέπουν το μέλλον μέσα από τους αριθμούς, αλλά άλλωστε να σου πω κάτι, όλα στη ζωή μας πλέον κοστολογούνται. Η ίδια μας η ζωή κοστολογείται. Έτσι δεν είναι? Αν το σκεφτούμε και διαφορετικά, φίλοι, τώρα έτσι όπως μου ήρθε, όλα στη ζωή έχουν ένα τίμημα, Γιάννη. Όλα λένε πόσο μου δίνεις, πόσα θες, όλα εξηγούνται με αριθμούς. Άρα γιατί μέσα από τους αριθμούς δεν μπορούμε να προβλέψουμε τα πάντα για τη ζωή μας? Λέω εγώ με μια απλή μαθηματική πάλι εξίσωση. Σωστά δεν το θέτουμε? Μιχαήλ εδώ, γνωστός αριθμολόγος, εικαστικός ερευνητής. Το βιβλίο που συνεχίζουμε να αναλύουμε, 29 και μία Πυθαγόριες συναντήσεις. Μόνο στα τηλέφωνα που σας είπα, 42-25-222 και 42-25-233. Θα μιλήσουμε για τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Πρώτα να τους βάλουμε στο νόημα. Ψάχνοντας εδώ λοιπόν, θα σας πω μια μικρή ιστοριούλα, δηλαδή δεν θα αναλύσουμε όλη την ανάλυση, αυτό το πάρετε για να το δείτε, αλλά που μπορεί να βρείτε τον εαυτό σας. Ζούσα πολλά χρόνια στο Παρίσι και έκανα καριέρα μοντέλου. Μετά την εγχείρηση αλλαγής φύλου που έκανα στην Αμερική, γνώρισα το σημερινό μου σύζυγο, ακόμα και σήμερα δεν γνωρίζει ότι γεννήθηκα αγόρι. Το πρόβλημά μου ξεκίνησε όταν άρχισε να μου μιλάει για δημιουργία οικογένειας. Είμαστε 3 χρόνια μαζί και μου ζητάει να επισκεφτούμε μαζί γυναικολόγο και να καταφύγουμε στη λύση της εξωσωματικής αν χρειαστεί. Του ζητάω να αναβάλουμε όλο αυτό για αργότερα, επειδή τώρα δήθεν προηγείται η καριέρα μου. Δεν ξέρω για πόσο καιρό ακόμα θα μπορώ να το καθυστερώ. Διαισθάνομαι το τέλος του γάμου μου. Αν μπορεί η επιστήμη της αριθμολογίας να με βοηθήσει πραγματικά, θα σας το χρωστούσα αιώνια ευγνωμοσύνη. Και από κάτω δόθηκαν τα εξής στοιχεία. Ημερομηνία γέννησης δικής της νυν κοπέλας, ημερομηνία γάμου, ημερομηνία γέννησης του συζύγου, και ξεκινήσαμε να αναλύουμε. Μέσα στις επόμενες 2 σελίδες στην ουσία του βιβλίου, 29 και μία Πυθαγόριες συναντήσεις, ερμηνεύεται το τι θα γινόταν, το πώς θα γινόταν, αλλά και το τι έγινε πέφτοντας μέσα στην πρόβλεψή σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορεί ένας άνθρωπος να αφαιθεί στην αριθμολογία, όμως αυτό που θέλω να πω το πιο σημαντικό, και αυτό είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να μείνετε φίλε τηλεθεατή και φίλη τηλεθεάτρια, είναι ότι δεν κάνεις ερμηνεία από κάτι που εσύ νομίζεις. Κάνεις ερμηνεία από αυτά που πραγματικά ισχύουν. Γιατί η ημερομηνία γέννησης, ο τόπος γέννησης, το επώνυμό μας, το όνομά μας, το σπίτι μας, η οδός μας είναι γεγονότα πραγματικά. Είναι γεγονότα που ισχύουν και που για κάποιο λόγο επιλέχτηκαν στη ζωή μας. Άρα αυτά που για κάποιο λόγο επιλέχτηκαν, αυτά θα μας ορίσουν και το τι θα γίνει μετά. Έτσι δεν είναι? Οπωσδήποτε. Γιατί πολλοί υπάρχουν και οι μελλοντολόγοι που σου λένε, εγώ έτσι όπως σε βλέπω, πιστεύω ότι δεν κάνεις γι' αυτό. Ναι, αλλά εμείς έχουμε επιλέξει κάποια πράγματα στη ζωή μας και αυτά τελικά μας δείχνουν το υπόλοιπο. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Το ότι γεννηθήκαμε 29 και όχι 30 παίζει κάποιο ρόλο. Το ότι γεννηθήκαμε Νοέμβριο και όχι Δεκέμβριο παίζει κάποιο ρόλο. Το ότι πιθανόν γεννηθήκαμε προώρα παίζει κάποιο ρόλο. Έτσι δεν είναι? Όλα αυτά έχουν τη δική τους ερμηνεία. Θέλω να έρθουμε λίγο στον επαγγελματικό προσανατολισμό. Πόσο μπορούμε να βοηθήσουμε τους νέους σε αυτό που ταλαντεύονται? Σου λέει κρίση. Τι να κάνω? Να μπω στην τηλεόραση, θα με φάει ο Πετρίδης. Δεν μπορώ να ευδοκιμήσω. Να μπω στο modeling, θα με φάει ο Πετρίδης. Δεν μπορώ. Να γίνω ηθοποιός, θα με φάει ο Πετρίδης. Δεν μπορώ. Μπορεί όμως να μην τον φάω, γιατί μπορεί να γεννηθεί καλύτερη ημερομηνία από μένα. Μπορούμε να βοηθήσουμε? Οπωσδήποτε και μπορούμε. Και αυτό που θα έλεγα πολύ απλά, για τους γονείς ειδικά, είναι ότι πάρα πολλοί γονείς, προτού καν γεννηθεί το παιδί, έχουν αποφασίσει και το επάγγελμά του. Σαφώς. Αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος. Μπορούμε να βοηθήσουμε το παιδί ακόμα και από προσχολική ηλικία, ακόμα και όταν πηγαίνει σχολείο, να το βοηθήσουμε, να του δώσουμε μία κατεύθυνση. Μία κατεύθυνση την οποία θα το βοηθήσει πάρα πολύ
όχι μόνο το τι επάγγελμα θα ακολουθήσει, αλλά και αυτό το επάγγελμα να το αποδώσει. Το βασικό είναι τη σήμερον ημέρα ένα επάγγελμα που θα διαλέξουμε, πρώτα απ' όλα να το κάνουμε με χαρά και δεύτερον να έχουμε και τις ανάλογες απολαβές. Καλό είναι λοιπόν οι γονείς και με τα παιδιά ακόμα μαζί να έρθουν, να συζητήσουμε μαζί, να μου δώσουν τα πλήρη στοιχεία και από εκεί και πέρα θα τους πω ακριβώς. Πρώτα απ' όλα έχουμε τρεις τύπους επαγγελμάτων. Το ένα είναι τα πνευματικά επαγγέλματα, τα χειρονακτικά και τα μεικτά. Αυτό το ξεχωρίζουμε αμέσως. Μετά όμως θα τους δώσουμε ακριβώς και το επάγγελμα ή τα επαγγέλματα, γιατί μπορεί το συγκεκριμένο άτομο να του ταιριάζουν εκτός από ένα ή δύο ή τρία επαγγέλματα. Εμείς θα δώσουμε την κατεύθυνση ακριβώς και το τι ταιριάζει καλύτερα στο παιδί και το πού θα έχει τις καλύτερες απολαύες. Η αριθμολογία είναι κάτι το οποίο ερμηνεύεται εκείνη τη στιγμή κάθε ένας από εμάς που θέλει να σας συναντήσει. Μπορούμε στο επόμενο μισάωρο, μία ώρα να έχουμε φύγει με το αποτέλεσμα, ενώ γραμμένο κάπου ή υπομένο, ή αυτό είναι μία ενέργεια που πρέπει να γίνει και απαντιέται ίσως μια μέρα μετά, ίσως κάποιες ώρες μετά. Δηλαδή, αν εγώ χτυπήσω και κλείσω ραντεβού στις 8 το πρωί, πάρω τηλέφωνο, τάγκ 210 42 25 222. Είτε για να προμηθευτώ το βιβλίο 29 και μία Πυθαγόρειες συναντήσεις, είτε για να κλείσω ένα ραντεβού μαζί σας. Και έρθω στις 10 λοιπόν στο γραφείο. Στις 11 μπορώ να φύγω έχοντας το μέλλον στα χέρια μου. Οπωσδήποτε. Η μόνη περίπτωση να αργήσω λίγο παραπάνω είναι όταν έχουμε κάποια επαγγελματικά πλάνα. Τα λέω επαγγελματικά, εννοώ για επιχειρήσεις. Εκεί θέλει μια πολύ μεγαλύτερη ανάλυση. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Θέλει μια ανάλυση η οποία δεν είναι μόνο τα στοιχεία του ενδιαφερομένου, αλλά εάν είναι ανώνυμος εταιρεία για παράδειγμα, δηλαδή αν υπάρχουν και άλλοι συνεταίροι, θα πρέπει να έχω τα πλήρη στοιχεία όλων, όπως επίσης την επωνυμία της εταιρείας, που βρίσκεται η εταιρεία και θα κάτσω εκεί, θέλει παραπάνω ώρες για να κάνω την πλήρη ανάλυση και να πω και το αποτέλεσμα. Που αυτό θα μπορούσε κάποιος να, δηλαδή, όταν πάει να κάνει μια τέτοια εταιρεία, να ζητήσει εκ των προτέρων για να δει και για την πορεία της. Εάν τον συμφέρει να κάνει μία ΑΕ, μία μονοπρόσωπη, μία ΕΠΕ, τι του βγαίνει καλύτερα για τον ίδιο, ούτως ώστε να έχει όσο το δυνατόν μεγαλύτερα κέρδη ή, αν είναι δυνατόν, στην εποχή που ζούμε, να μην έχει απώλειες. Μάλιστα. Θέλω έτσι φτάνοντας στο τέλος, αν και με μία μόνο κουβέντα είναι τόσα πολλά να αναλύσουμε και θα ήθελα και σε μία επόμενη συνέντευξη να δώσουμε και ημερομηνίες τηλεθεατών που θα μας τις στείλουν ζωντανά εδώ και να κάνουμε μία-δύο προβλέψεις. Τα περισσότερα βέβαια και τα ιδιαίτερα μόνο με τον ίδιο από κοντά εννοείται πάντοτε, γιατί είναι και προσωπικά στοιχεία και γιατί δεν μπορεί στον αέρα να προβλέψει αν εσύ θα χωρίσεις ή αν εσύ θα γίνεις το αυριανό αστέρι στο modeling ή ούτω καθεξής, ορμόμενος από την ιστορία που διάβασα. Να πούμε ότι ήταν αληθινές ιστορίες από διάφορες συνεδρίες που έχουν γίνει από εσάς στο εξωτερικό, αποτυπωμένες σε πολύ ωραίες σελίδες με ένα πάρα πολύ ωραίο ιδιαίτερο εξώφυλλο, του οποίου και την αφίσα θα πάρεις γιατί συνοδεύεται ένα δώρο. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσασταν κοντά μας. Σήμερα έτσι ολοκληρώσαμε κάτι για το βιβλίο, αλλά να πω κάτι. Αυτό εδώ δεν είναι ένα απλό βιβλίο. Είναι ένα εγχειρίδιο στην ουσία προβλέψεων, ερμηνεών, καθημερινών προβλημάτων της ζωής. Και αν από αυτό μέσα δεν βρεις τον εαυτό σου, τότε υπάρχει ο άνθρωπος ο ειδικός για να έρθει σε επικοινωνία μαζί του από το ίδιο μόλις τηλέφωνο. Μιχαήλ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Λίγαν συντόμως, έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Συνεχίζεις να μας ερμηνεύεις αριθμολογικά και κλείνω με μια πολύ εύκολη, πολύ γρήγορη απάντηση. Τελικά ο αριθμολόγος, ο άνθρωπος που μέσα από το 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και ούτω καθεξής μπορεί να ερμηνεύσει τα πάντα, εκπαιδεύεται, γεννιέται ή γίνεται? Θα μπορούσα να πω και τα τρία. Το βασικό απ' όλα, το 70% είναι... Το 70% είναι οπωσδήποτε θα πρέπει να εκπαιδευτεί και να αποκτήσει γνώσεις. Αλλά και ένα 30% θα πρέπει και ο ίδιος να το έχει από μέσα του. Να έχει αυτή την ερμηνεία. Να την αυτό το κάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εσύ τώρα μην μπλεχτείς, θα φύγω. Αύριο θα είμαι και πάλι κοντά σας. Αριθμολογικά, αύριο πάλι θα είναι μια καταπληκτική εκπομπή. Γιατί οι αριθμοί παίζουν ρόλο. Και γιατί το πότε μια εκπομπή ξεκινάει, το τι ώρα βγαίνει στον αέρα και το ποιος άνθρωπος, αν το θέλεις, τη διαχειρίζεται, αυτό το πράγμα αριθμολογικά δίνει μία λέξη. Επιτυχία. Γεια σας.